που έκανε. Στο πρώτο λεπτό που είχε στο μάτι. Το πόδι. Πάτησα πάνω στο πόδι. Κάνε και εδώ. Κάνουμε το όσο να είναι γκολ που γίνεται 4 γκολ στην περιοχή, μπαίνει μπάλα μέσα. Είχα πει και αυτό γκολ, Παλιά την έβαλε από τον άλλο. όχι, Όχι, κόντρα είναι. κόντρα ρε, τι Διώχνει και την πιάνει ο άλλος. Έφτανε ο άλλος τα πάντα. Και στο δικό μου ένα το κόβει. Εκεί ήταν η μπάλα στη γραμμή για Έχει την έχει βγάλει έτσι με το χέρι, φιλέ. Όχι στο πρώτο, στο πρώτο φωνάζει. Αλλιώς. Και την κεφαλιά που έσαι το κάνει, βγάζει, γιατί το κουμπάει. Την ακουμπάει. Την ακουμπάει. Και το πέναλτι είναι στο πρώτο, το πρώτο στο πρώτο. Το δεύτερο, κάνει ο άλλος έτσι. Αλλά παίξαν πολύ καλύτερα, δεν κάναν τίποτα μετά. Άμα πάμε γκολ, Δεν είναι τίποτα άλλο πλέον, όχι καλά σου φιλέ. Όχι, δεν. Ρε, από εκείνη την μέρα στο σπίτι έκανα. Εντάξει, και τώρα Πάσχα, εντάξει. Πάσχα, κάτι Χριστούγεννα, κάτι τρίμερα. Εντάξει, αυτά είναι ρε φίλε γιορτές τώρα. Τώρα ας πούμε θα γιορτάσουμε την νίκη. Περάσει αλλά. Ρε φίλε σου λέω γιατί έπαιζες δύο μάτια για να γίνεις εμείς και αυτοί. Και έτσι έπαιξες και τις χέρι ρε φίλε. Καλή ομάδα. Ένα σούτ. Εμείς παίξαμε στην ένα μας επειδή ήμασταν πρώτοι. Όχι, Κλήρωση έγινε, έλυσε. Αλλά κανονικά θα έπρεπε να παίξουμε επειδή είμαστε πρώτοι. Στην αρχή λέγανε, έτσι λέγανε, θα παίζει ο πρώτος με το δεύτερο επειδή το μέσα και το τέταρτο έξω. Και μετά τα αλλάξανε και το κάνανε κλήρωση. Αυτοί, ας πούμε, αυτοί κάνουν το χειρότερο. Ναι, Έξω με εμάς. δεύτερη. Παίζουν έξω με τους απειροκικούς και το πιο δύσκολο, ουσιαστικά πιο δύσκολο. Ένα παίζουν με την Ειρήνη, που είναι δύσκολο. Οι αμπελόκηποι που βγήκαν τέταρτη, Όλα μέσα. όλα μέσα. Δηλαδή το εκτός που παίζουν είναι με εμάς, που είναι πάλι εδώ. Έχουμε ανέβει σίγουρα. Έχουμε ανέβει σίγουρα. Απλά θέλουμε μια νίκη για να τελειώσουμε πρωτάθλημα. Και άλλη μια νίκη για να μην βγουν οι Ειρήνη. Ναι, φίλε, εγώ το μάτι θα το παίξω κανονικότατα, φίλε. Και τα άλλα τα. Να μην βγουν αυτά τα μαλακιστήρια, γιατί λέγανε κουβέντες. Τα μουνόπανα αυτά. Παίξτε καλά, ρε. Να πάω εκεί στα πρωταθλητές να πω πάλι καλά. Και μιλάγανε, εμένα αρχικά άλλοι μου λέει και πάμε και να τους παίξουμε. Ήταν 16 χρονών. Ο προπονητής τους μέσα μετά στο τεστ έλεγε πράγματα να μας πάτσατε. Οι άλλοι μας βαράγανε τέτοια παλιστές δράγουμε. Και λέει δεν ξέρω πάντως εμείς θα ανέβουμε σίγουρα. Θέλω να πάω να του πω πάλι καλά θα πέταξε σίγουρα. Περιμένω πώς και πώς. Γι' αυτό θα λέω. Το πιο δύσκολο. Έτσι είναι. Οι άλλοι έχουν ανέβει από χωρίς πλέον να παίξουν ανέβει σπίτι. Μαλά καμιά ομάδα έβαλε αυτά. Ναι, ο κόσμος. Να λέει ότι ανέβουμε. το παίρνει στο κέντρο κοντός. Με αυτό το υλικό που έχει, γιατί ουσιαστικά όσοι ήταν παίξει έμεινε. Αφού στο κέντρο μας δίνει όμως. Πριν 3 Το στόπερ τους φαίνεται ο Κοτσιδάς. Ένα λίγη παλιά, έτσι. Δεν μου λέει, ναι, γι' αυτό βγήκα έτσι. Αλλιώς θα έπαιρνε όταν θα έβγαινε. Εγώ μας λένε γιατί θα ήθελα να είμαστε στην αρχή να λέγαμε τίποτα. όχι ρε, αλλά Εγώ λέω ρε Παναγία δεν το βάλω Δόρμετα, ενέργεια που κάνουμε στην αρχή φαινόταν Ναι, μόνο το 11. Οπότε δεν την μπάλα μπορούν ανοιχτά. για όλους θέλανε την μπάλα, κάνανε μαζί να συνέχεια την μπάλα. Σε κάποια φάση σφύριζε, δεν έπαιρνε μέσα αρμα.
Το σίγουρο κάνει του κάρα, αλλά έκανε τρομερή απόκριση. Το άλλο το δοκάρι που του βγάζει. Έκανε κάτι απόκριση τρομερή. 2 φορές την βγάλανε εκτός στη γραμμή. Δεν παίρνουμε πολύ. Όντως, μπρο. Και πέναντι ο Πάπος. Εγώ δεν είχα καθόλου χώρο. Βάλε είχα 4 άτομα πάνω. Ξέρω, είναι διαβασμένοι. Τώρα λέει όφρε πάνω. Αν τον έβαλε πίσω, αυτός χαφ παίζει. Απλά τον έβαλε πίσω. Ναι, παλιά του δοκάρι, πόπος. Αλλά μαλάκα σε κάθε φάση έτρωγε ξύλο, ρε. Τάκ το ακόμησε. Ναι. Αλλά του λέω ρε φίλε, παίξαμε με αυτούς, ήταν ο αντίπαλος και πήγαν στο μέσα και στράβασε το μάτι του σπίτι. Θέλει κάπως αυτό. Και μήχρονο. Και μήχρονο. Βραζίλ παίζει μήχρονο, κάνουν μιλό και... Ναι ρε φίλε, τι να κάνουμε, στράβασε, πάμε να το γυρίσουμε. Μα η εικόνα είναι ότι μπορούσαμε να το γυρίσουμε. Εγώ δεν φοβήθηκα. Άμα πάει ένα γύρο και δεν πάρουμε νωρίτερα. Ήταν λίγο την φορή. Στο πρώτο κομμάτι. Έκανε καλύτερα. Έχω τραβήξει το πρώτο γκολ. Μπράβο ρε Στάκη. Μας πάει αυτό. Δεν ξέρω, εγώ θέλω να μικρό. Είτε τώρα, ορίσαμε, τώρα στην 4 μπροστά. Άμα κάνουμε. Δεν μπορούσε, άμα. Ευχαριστούμε, έφερες εδώ με την άμα μαγιά. Είχαμε και Πάμε, ναι! Με ενθουσιασμό! Ναι! Ναι! Λίγο συνέστημα! Πότε εμείς. Βασικά είναι 4 όμιλους, άλλοι 3 και άλλοι 2, 9 όμιλους. Πώς είναι στην πίτα η ώρα τους. Ρε λογικά οι οικονομίες θα γίνονται όλων όλοι. Θα γίνει άλφα ξεχώς πάρα τα εξωτερικά μας. Άμα είναι όλοι οι παδίτες. Στην γραμμή. Ρε φίλε, εγώ θέλω να πιω σαμπάνια από την κούπα μέσα. Εσύ με το κατάρο του. Πάμε,
έτσι, μόνο έτσι μάγκες. Γενικά ψηφίζουμε, δηλαδή, Πότε σ' άφησαν μαλάκα με τους γράφους. Γιατί ρε μαλάκα, εγώ δεν σε έχω πάει. μόνο κοκορέτσι, έτσι, τίποτα άλλο, Ναι, κοκορέτσι. Κάρα, πάμε Σαββατό. Ναι, πάμε την ώρα, πάμε την αμπουράκι. Πιο ωραίο, όχι. Τα λέμε εκεί, Εμένα να με ακούσω μετά, την κάμερα. Άλλο, το Μπρούνο τα ξέχασε. Άισε, χάσε το. Δεν είναι αυτό το Ευχαριστούμε πολύ. Άρα είναι παππούτια. Να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Αλέξη Κούρας, καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Κύριε, θες βοήθεια. Πάρε την τσάντα. Θα κάτσεις εδώ, θα κάνω τσιγάρο. Οπότε κιού. Θα κάνω. Κοκορέτσι, φίλοι του κοκορέτσι. Θα κάνετε έξι. Ναι. Το λέει εδώ και... Πολύ ωραίο. Πάμε. Απλά παράγαψα. Μπράβο ρε Μάγκη. Έλα. Πάμε, κρύβει, πάμε. Εσύ θα μαρκάρεις. Εντάξει, ναι. Σωστό είναι, Ραφάνη, σωστό είναι. Σωστό. Δεν είναι μόνος του. Στάθαρε. Από αυτούς Μπράβο ρε παιχτάρα, μπράβο! Σίγουρα! Και φύγε! 10 μέτρα πίσω ρε. Μπράβο! Το άλλο. Τι βάλει μπάλα! Έλα κρίνου! Και τώρα φεύγει ο προπονητής και μου κάνει ρε πούς εγώ που θα σε βλέπω πολύ να συμμετέχεις. Μην αγχώνεις, του λέω ότι ματσάκια θα βγει και του κόβω, του λέω. Στο φωτμπόλ, όμως κάπως... Στα πρώτα 20 λεπτά.
Μετά αρχίζουμε τις φάσεις. Ποτέ. Δεν πειράζει. Φίλου, μια χαρά πάμε. Σπάσε καλά 2 φορές. Μπράβο, άμα. Δικό μας είναι, δικό μας. Εντάξει, σου πω να βγεις όχι έτσι ρε φίλε. Που πήγα να το κρεμάσει και λέει ρε μαλάκα τρώω. Πειράζει βρε. Όφελε. Ό,τι κάνεις εσύ το χέρι, αλλά μετά κάνει το άλλο σου. Ρε ναι, αλλά το άλλο μου ήταν έτσι εδώ. Το άλλο μου. Εδώ και όντως κάτι. Μπράβο! Έπρεπε να φωνάξουμε. Και Σάμα. Μπράβο παιδιά! Ωραίο! Μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Έτσι, έτσι. Ήρεμα, ήρεμα, νάτος. Μπράβο, πάμε ωραία. Κυνήγι κάνετε ρε! Πάμε!
Ήρεμα, ήρεμα, παρά μου. Παίξε, παίξε. Πάμε ρε Λίμπε. Μπράβο, ούπα ρε. Μπράβο. Πάμε παιδιά μου, πάμε. Πολύ ωραίο. Μπράβο, μπράβο Άγγελε. Εντάξει, ρε Κρίνου, ηρέμησε ρε. Ζήτα βρε, ζήτα βρε. Μπράβο παιδιά, ωραία, και οι δύο, μπράβο. Μπράβο Γιώργο τώρα. Τέτοιο πλάγιο έχω να δω. Ωραία, τι κάνεις! Κρίνου, ηρέμησε ρε Κρίνου! Πάρε και το ρεύμα. Ηρέμησε να παίξουμε, είσαι καλός ήρεμος, πάμε.
Εντάξει τώρα, προηγουμένως δεν έφταιγε, τώρα εντάξει. Τον προκαλεί ο άλλος προηγουμένως και δεν κάνεις κάτι και τώρα του δίνεις κάρτα. Εντάξει. Ωραία, ζητώ συγγνώμη ρε! Μπράβο ρε Γιουργέν! Μπράβο, μπράβο Γιουργέν, μπράβο! Μαλάκα μίλησε ο Γιώργος. Μπράβο, Μέρ, μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε Κρίνο, πολύ καλός ρε Κρίνο. Μπράβο Αχιλλέα. Έλα. Κάτι έξω. Τραυματίας! Γιατρέ! Έφυγε τα πάντα! Δεν υπάρχουν αυτές τις παλιές ομάδες πουθενά. Πάλι!
Γελάρα! Άνω εδώ! Δεν μιλάω, μια κουβέντα θα πω. Εσύ, μπιπ θα βάλω μετά εγώ, μία και καλή. Άμα ξανάρθω δεν θα είναι για καλό, αν ξέρεις. Στην παρέα. Πάρτα Αματέ. Πάμε να παίξουμε λίγο, έλα. Είσαι μαλάκας ρε! Είσαι μαλάκας ρε! Δεν θα βγεις έξω, θα βγεις! Ναι, γιατί ο Μπαζάκουλας θα μεταφέρει.
Για να τον έχει μπροστά του δηλαδή. Του δώσε πάνω, τον προειδοποίησε και θα συνέχισε. Κάτι δικιά σου, κάτι δικιά σου. Εντάξει. Πάμε, δεν πειράζει. Είναι προετοιμασμένοι. Μπράβο. Ανέβα. Στάθη γρήγορα. Έλα μόλι γρήγορα. Ωραίο είναι, έλα, μπράβο. Σούτα ρε. Έλα ρε Γιώργο, κάτω ρε. Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο με, μπράβο Στάθη, μπράβο Γιώργο, πάμε. Ωραία παλιά ο Γιώργος που βάζει. Κάμω το σπίτι σου! Ωραία! Κάτσε εδώ! Ανέβα! Καπουλάνες, να μέσα! Ήρεμα! Στάθη πάρει πλευρά. Ανεβείτε! Έλα, πάρει, έλα. Περπατάτε, παίξτε! Μπράβο, έλα. Μπράβο, έλα. Μπράβο, έλα. Μπράβο, Κρίνου, έλα, δικιά σου. Μπράβο, ρε, πάμε, ρε! Να πάμε στο τέλος. Εδώ είναι η Μαρικινά. Πάτε τώρα γιατί μας παίρνει άλλο δόση. Μπράβο ρε μάγκες. Χάφτα. Κατευθείαν, αν είναι. Τώρα έχω να πω καλά και νερό και θα κάνουμε να καθίσει να πάρουμε. Μέσα! Πολύ ωραία, έλα πάτε, πάρεις κάτω. Μπράβο ρε Στάθη, μπράβο ρε Στάθη. Μπράβο ρε παιχταρά. Μπράβο ρε Στάθη. Έλα, πάρτε το. Παίζε.
Μπράβο ρε Κρίνου. Σούτα ρε. Μπράβο ρε Λίμπε. Έλα, το σουτ. Το σουτ. Μπράβο, μπράβο, ωραία. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, έλα, μπράβο. Μπράβο ρε. Μπράβο μεν. Ρεμίστε λίγο ρε. Μπράβο, μπράβο, ήταν πολύ ψηλά, άντε μπράβο. Μπράβο! Κρίνο, πες μέσα ρε! Εδώ είναι πίσω, ήμασταν εσύ. Κι άλλο μέσα εκεί! Καμπουράνε! Μπροστά, καμπουράνε! Λαδικάζω μάλλον, δεν σε βλέπει ο Μάρος. Και κάνει. Δεν είναι καλό. Μάξιμος ελεύθερο, μπροστά, ελεύθερο! Γραμμή! Βιαστείτε. Γραμμή! Έλα, γκόλιν, έλα. Δείξτε. Μπράβο ρε Γιώργο. Ήρεμα, ήρεμα. Πάρ' το καλύτερο το πλάι να μην πάμε αντεπίδες. Έφυγε το πόδι. Πάνω στα χεραμίδια. Μπράβο, μπράβο, έλα. Κεραμίδια, κεραμίδια. Εγώ λέω εδώ στην Αλεπότυπα ότι έχετε μια αλεπουδίστα. Έλα, παίζε, παίζε, παίζε. Μπράβο, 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 μπράβο. μπράβο παιδιά. Μπράβο, μπράβο. Μας πείτε το. Τώρα παίρνω το τσατάκι να μάθω. Όχι, δύο, δεν Τρέχει ένα λεπτό. Δύο κίνητες δεν έφαγε. Κίνητες με κίνητες. Να μας πείτε είναι ποιο είναι να πάρει. Ο Αματεούς. Πόσα σου πήρε για το πάθο. Μπαζάκουλα αυτό. Κύριε Κώστα, Λέω ότι... Αν θέλεις πως θα έρθει ρε πούστη. Από πας και θα Κάτσε εδώ για λίγο μάθηματα. Αλλά πώς το λες, μιλάμε τώρα είναι... Χωρίς να υπάρχει. Εντάξει, θέλεις τα μηνύματα, πετάς τις πόντες σου και φεύγεις. Εντάξει, δεν μας άρεσε. Τα δίκορα χαλάνε, δεν ενημέρωσα. Τα δίκορα χαλάνε, δεν ενημέρωσα. στο Γιάννη το ίδιο. Πάντα στο δικά.
όλα. Εμείς. Αυτό που θα περάσει. Διαβάζει. Δεν έχω παράπονο του στείλω ότι περνάει ο χρόνος. Τώρα, αν αυτό που έχει διαβάσει είναι αρκετό, αυτό είναι σωστό. Κατάλαβες σου. Το ότι δείχνει ότι είναι μια διαβάζει για έλα να σου πω την ιστορία, να σου πω αυτό. Τώρα, αν αυτό τώρα... Αυτό είναι... Είναι από εδώ, δεν λέω ότι και να γίνει τώρα θα γίνει. Κάνει την προσπάθειά σου, το βλέπω. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω. Αυτές οι ψυχολογίες είναι... Δεν κάνεις φλόρ. Και το αυτορροπητάμε. 15 ήταν στο διοκτητήριο. Και 16 φλόρι. Τώρα ότι συζητάμε και θέμα του... Σίγουρο! Να φέρω το παιδιά μας έτσι και να λέμε πράττω. Αλλά γενικώς. Μπράβο! Πάμε! Άμα δεν το παταχμός, φάουλ, έλα! Είναι την κάρτα αυτό, σωριά δεν είναι. Εδώ δεν βγάζεις τίποτα! Παίξτε με το Σπύρο κοντά! Παίξτε με το Σπύρο κοντά! Εδώ τίποτα! Μπράβο! Όχι, να σου δείξω πρώτα όλα. Α, μου στείλε μήνυμα η Βούλα. Για τα λεφτά, στα περάσω. Βούλα σου στείλε μήνυμα. Μίλτο, πες στον Αντώνη να την περάσει αυτή την άλλο στο σχολείο. Κάνω σου πως κάνει έτσι. Τώρα, έλα, έλα! Κάλυψε. Φάουλ, Out είναι η φάση μου, πρέπει να κάνει τέτοιο εντάξει μου. Ρε παιδάκι μου, εγώ μπαίνω στη διαδικασία Μαρία. Θα θεωρήσω πρέπει να το βλέπεις πιο τέτοιο. Μπορεί να πάθεις πολύ, ξέρεις. Αυτό μπορεί να συμβεί σε οποιοδήποτε. Το θέμα είναι ότι το ποδόσφαιρο το να πιάνει τους πόντους και αυτούς τους βαθμούς δεν είσαι πολύ καλός. Δεν τις το λέω. Σας ναι. Δεν τους λέω ότι είσαι καλός. Η προσπάθεια πρέπει να είναι όλα εσύ καθόλου. Μπράβο Στάθη, έλα, πάρα πολύ. Γεια σου ρε σκύλε.
Τώρα μπορούν σκληρά, Γαμάτα περάσει. Ο ιδανικό σενάριο από την αρχή στο τέλος. Ωραία. Ωραίος φύγε, γεμάτο. Το παιδί το πήρε. Έγινε! Όχι ρε παιδί! Πάμε, κόρνερ! Ο άλλος θα γίνει και δίπλα ασυστή. Πάμε ρε Κρίνου! Μέχρι το 80 στο πάμε μέχρι το 80. Και σε λέει ας πάει μέχρι το 80, μήπως γίνει κάτι. Ναι, μετά το 1-0 να μας πει. Εγώ την γράφω στο μήνα. Όπως το πω, έτσι και δεν φάτε δεύτερο από στο επίπεδο, κάτι τέτοιο. Και δεν κοιτώσαμε και αυτό στον άντε το αχ. Ο Τσικίνη. Τσικίνη και 3 γκολ. 3 γκολ, ναι. Πήγε 3 γκολ να βάλει. Δεν βάλει. Ειδικά το 1, το πιασε κιόλας. Πλάγιο, πάμε, πλάγιο πάνω. Έλα, εδώ. Στάθη, πάμε. Φτιάξτε το πλεονέκτημα. Μπράβο ρε Κρίνο. Πάμε Σέγγι, πάμε αγώνι. Όμορφα. Δεν μιλάμε στους παίκτες, πάμε. Ήρεμα, δεν έχουμε εκεί και πέσουμε παλιάρες, Πάρε μπάλα παιδιά. Τι βάσου και εσύ ρε μάγκα. Τι βάσου πάρτε τσέπη. Τσέπη πάρτε. Σιριζέλα την μπάλα. Του λέω κανόνισα στο έγκαιο. Του λέω κανόνισα στο έγκαιο να πάω ότι ξέρω και στα μπαλκόνια. Δεν ήταν αυτό το παπαγέρι. Χέρια. Κοίτα εκεί. Στο βάκ. Στο μάτσι αυτό. Σου λέει το άλλο, από εσένα που είσαι ρεκίστες τα σου λέει εσύ το παιδί που ήταν το πλάτη να στήρατε, να του πάρεις νίκη. Εγώ γιατί δεν είμαι στο παρονίκη. Μπράβο, ωραία διπλώσατε. Μπράβο, σεφ! Παπέλα στο όπε. Εκεί πάει. Έτσι με το πάρει. Μπράβο ρε Στάθαρε. Μπράβο ρε παιχταρά. Πλεονέκτημα, πάμε. Όπα! Μέσα είναι! Μπράβο! Μας ακούες εδώ!
Έδωσε. Έδωσε ο Λάιμαν, με τα κούλα. Πήρες τηλέφωνο τώρα σαν πρόεδρος, να δώσεις αυτό. Την άλλη φορά βάζει, τι να του πω. Άσε μην τρελαθώ τώρα, μην τρελαθώ δηλαδή. Δεν παράει. Τα ίδια κάνουμε και στο αντρικό κάτω. Τα ίδια κάνουμε και στο αντρικό κάτω. Σίγουρα. Ποιος είσαι ρε! Έλα, αφήστε το. Ηρεμήστε ρε. Μην μιλάτε. Νικολάς! Άκρινο! Τέλος! Ήρεμα. Πάμε ρε μαλάκα! Τι τρόμαξες? Είσαι σίγουρη? Μαριτίνα, προς τα δω πάτε, όχι προς τα εκεί, προς τα δω. Μαρτίνα, εσύ ανέβηκες στα κάγκελα. Κοίτα ένα κοριτσάκι. Ήταν λίγο περίεργη. Και 80 ευρώ τα έξτρα αυτά το κοντάρι και τα έξτρα σου Γιατί βάζεις το Μιχάλη δίχως. Κοντό. Έλα να τελειώσει. Εγώ ψηλός να διώξω. Βρήκε στο δικό του.
Γιώστε! Έλα ρε φτάρε! Έχω παίξει. Είναι μπάλα! Πλάγια, πλάγια! Ωραίο. Εμείς παίζαμε και ήμασταν στην απέξω. Εγώ ήταν βασικός στο δεύτερο γύρο όλων και στο εκείνο δεν Ήρεμα. Ηρεμήστε λίγο, πάμε. Σιγά σιγά, μην βιάζεστε. Κρίνω πρώτη την κάρτα. Τις κάρτες πρόσεχε. Πάμε. Γραμμές, γραμμή. Μίλα ρε, coach, μίλα ρε. Πάγεις παλιά. Μπράβο, πάγεις παλιά. Ανεβείτε! Αν κερδίσει τη Τσέλσι, το τελευταίο παιχνίδι, ένα παιχνίδι είναι. Μπράβο! Πάμε! Μπράβο, Μέλ, σίγουρα! Πολύ ωραία, μπράβο ρε, με αυτό είναι και σάφι. Μπράβο! Πάμε αγόρι! Πάμε αγόρι! Πάγεις την αριστερά φάτσα. Μπράβο, αριστερά φάτσα, αν την μπροστά μου. Έχουν 66 τρεις ομάδες, 4. Με 66 βαθμούς. 65 έχει η ώρα. Έτσι στραβεί εκεί που είμαστε τα πέναλτι τώρα με τους άλλους. Νίκο, το 2 δεν είναι δεύτερες. Σομαρέσκα είναι. Μπράβο ρε Στάφη! Μπράβο ρε Στάφη! Δεν κράτησα. Μπράβο ρε Στάφη! Πάμε, κατέβασε, ωραία. Μπράβο! Μπράβο ρε Στάφη! Παίξε! Μπράβο ρε. Πλάκα μπάλα, μπράβο. Ωραίος, πήγαινε ευθεία. Μπράβο ρε. Μπράβο. Chelsea 66, Aston Villa 66. Manchester City 65 και Nottingham 65. Ομέρ! Έλα! Μπράβο Αχιλλέα, μπράβο! Πάρε ανάσες, Κρίνου, πάρε ανάσες, δεν κυνηγάς εκεί πέρα. Ναι. Αλλά εντάξει, οι άλλοι έχουν πιο εύκολα παιχνίδια. Τελευταία από ξεκίνη. Η Aston Villa παίζει μέχρι πάει στο γυμνάσιο. Μπράβο Μικαλάρα, πάμε! Δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Αν χάσει η Aston Villa ή κάποια από αυτές, Μπράβο ρε! είναι ισοπαλία. Αν η Aston Villa χάσει, είναι την καβάλα γιατί κάνει και διαφορά. Μπράβο, το έφερα σαν γήπος. Τουλάχιστον η Ευρώπη βγαίνει, αλλά το με τσάπες, δεν κάνω πράγμα. Αλλά με τη Λέστερ που έφερε 2-2, έβριζε ο Μαρινάκης. Δεν έγινε καθήλυνα. Και γυρίσει στην αγωνιστική χώρα. Ποιος Νικό?
Πολύ ωραίο Σέβη. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο μάγκα μου. Μπράβο. Μπράβο Αχιλλέα. Πάμε! Γιατί το δεν εκνεύει παραπάνω. Το ξέρεις. Ήρεμα, ήρεμα! Μπράβο, μπράβο παιδιά. Μπράβο, δικό μας, δικό μας. Πάμε ρε Στεφάν! Μπράβο! Συγκρού, κάπου. Συγκρού. Συνέχισε Λιμπέρι. Πολύ φωνή έχετε, έλα. Παίζει, τα παρά όλα. Κιτσό, το 8 φορά τελικά το 6. Έλα να τελειώσει η φάση. Μπράβο Λιμπέ. Μπράβο Στάθη. Μπράβο Στάθη, μπράβο Μάρκο. Μπράβο ρε μάγκα. Μπράβο Στάθη, μπράβο. Αν έπαιζε και όφι εχθές έτσι. Ήρεμα Σέβη. Πολύ ωραία. Μπράβο Αχιλλέα. Μπράβο Αχιλλέα, πλάγια, εκεί πάει πάνω. Αράουτε, θα κερδίσει αράουτε, θα κερδίσει αράουτε, αυτό εκεί πάει. Μπράβο Αχιλλέα, μπράβο. Πάμε.
Πάμε, εντάξει, πάμε, έλα. Μπράβο ρε Μάρκα. Βαρέλια με πάγο, βρε, και τις βάζουν μέσα. Εδώ τις έχουν. Και νερά έχουν, μπύρες και νερά έχουν από κάτω. Μπράβο Μιχάλη! Κράτα! Κάλτη! Μπράβο Μιχάλη! Αυτό γράψτε, βάλτε στο καλύτερο κομμάτι που κάνει. Μπράβο Νέκος! Μπράβο Μιχάλη! Συγκέντρωση Κρίνου! Λίμπε τώρα! Και τον πρόλαβε. Κάτι έτσι ρε μάγκα, έτσι! Πάμε Αγγλία! 13. Μπράβο Μέρ! Θα πω μετά. Θα κάνω κάτι άλλο μετά. Κύριε Μιχάλη, τι ώρα Πάμε. Παίζουμε ακριβώς 32 λεπτά. 32 λεπτά παίζουμε. Ήμουν εκεί. Πλάγιο ήταν. Μπράβο ρε Μιχάλη! Μπράβο Μιχάλη! Μπράβο! Σε χέρι το παππού σου ρε Μιχάλη. Πάμε! Και έκανε ρεμπρίζ και τον πρόλαβε εκεί πέρα. Δεν θέλω τώρα να πάρει την μπάλα. Κύριε Νάκο έκανε αυτό που έπρεπε. Εντάξει, αυτό είναι το καλύτερο. Φοβερό όλο. Γύρνα Στεφάν! Μπράβο ρε Άγγελε. Μπράβο Άγγελε. Άρε Πεσταρά! Μάριε! Μπροστά είναι, πιο μπροστά. Ρώτα τον διαιτητή. Πάρε κάτι ρε μάγκα. Όλοι μασόνια εκεί μέσα. Και αν πας και από τη Εγώ τώρα κατάλαβα μια φορά που μου έλεγε από θέμα τον Ακόπουλο του Ολυμπιακού. Λέει τότε την εποχή κάτι έλεγε. Πάμε Στεφάν, γυρνάς! Έχω λέει πάρα Σέφη, ήρεμα! Κρινού, ήρεμα να γυρίσει η ομάδα να παίξει. Πάμε Λίμπε, έλα πάρ' την του μπάλα. Ολυμπιακού εκείνη την εποχή, γυρνώντας από την προπόνηση, το πρώτο τηλέφωνο που θα έπαιρνε να πάρει το τηλεφωνό να κάνει στην προπόνηση. Τσακώθηκε ο τέτοιος και αν η άσκηση αυτή δεν την βγάλαμε σωστά. Κοιτάξτε από το τηλέφωνο, χωρίς και να πάει την προπόνηση. Δηλαδή οι ίδιοι παίκτες δεν δίνουν το ρεπορτάζ. Βέβαια δεν το δίνουν το ρεπορτάζ οι παίκτες
γιατί τον αγαπούσαν, έτσι. Για να γράψει, αυτός έπρεπε μετά να γράψει. Που ήταν πεθαμένος να σερνόταν ο Τάδε και να γράψει τα καλύτερα. Ήταν η κολόνα της ομάδας. Και να λες... Όταν πάμε καλά, με έριξες και εμένα. Δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει να το κάνω. Μπορεί να σερνότανε και να γράφει. Αλώνησε το γήπεδο. Ναι, μπράβο. Κατάπια στα μάτια τα χιλιόμετρα. Καλό είναι, μπράβο, η παλιά εμπειρία που είχαμε με το σήμα ήταν το σήμα της Δόξας αυτής που ιστορία από Έλα, κάνουμε πόντι. Μαμά, πάρε. Περάσε, ωραία. Μπράβο ρε Μάγια, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Μπράβο. Μπράβο, δεν πειράζει, έλα, δεν πειράζει. Αμυντές μας λείπε και αμυντικά πάμε. Λίγο πίσω, λίμπε. Μπράβο, μάτι δικαστής. Κάλυψε. Μπράβο, Στάθη, μπράβο. Κρίνου, δυνάμεις, πάμε. Κάτσε ντόπου, Άγγελε, κάτσε, Άγγελε. Πρόσεχε τον πάτο και τον κόσμος. Περίμενε. Να μας μείνει αρχή και το τέλος. Δεν μας μείνει όλο. Αφήστε τα κινητά εσείς. Σου χαλέψουν όλα. Έλα εδώ ρε μαλάκα. Τον κρίνω κατευθείαν. Για πάμε να μαρκάρουμε, πάμε σε έμι το πλάτη σου. Πάμε σε έμι, να πέρασε. Μία. Τράβηξε ρε. Μπράβο ρε μάγκες. Μπράβο παιδιά. Μπράβο Γιώργο. Έλα Γιώργο. Πάμε Λέο. Πάμε Λέο. Πάτε στο Σεμπάστιαν! 2 μήνες έχει να παίξει ρε. Ο Λεωνίδας. Από το παιχνίδι με το 2 μήνες. Έκανε κανένα προπόνηση έτσι. 2-3 αυτή το μαδέκατε. Μπράβο. Πιο πολύ να πάρει πατήματα, να του φύγει η ιδέα. Ο Γεωργία μαλάκα είναι Αποστολάκης. Ναι, Αποστολάκης. ναι, Αποστολάκης είναι σου λέω ρε. ναι, μοιάζει. Αποστολάκης είναι. Θα γίνει κι αυτό, θα γίνει. Στράτο, το φοράς με το Γεωργία. Πάρε. Έλα πρώτη στην μπάλα!
Παίξε ωραία, παίξε την πέταλα την μπάλα. Μπράβο. Μπράβο ρε Παυλάρα. Έλα ρε Σέλη. Όλα. Έκανε ωραία ο Στάκ. Μην τη χάσεις. Μπράβο. Τέλος. Τελείωσε. Πιο πίσω είναι ο Σάρκα. Εδώ μετά τρελό στο κέντρο. Μπράβο ρε Σάρκα. Έξω από τα νερά του λίγο, αλλά και πήρα. 24-27. Bravo Cristian! Se bene modello. Μπράβο! Μπράβο ρε Λεωνίδα! Μπράβο Λεωνίδα! Όχι! Εγώ δεν μίλησα! Τέλος! Τελείωσε! Όχι, έπρεπε εδώ! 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 Μπράβο ρε Σέλη, έλα. Τέλος! Γυρίστε Άγγελε! Ο Μέρα έχει μεγάλο! Αυτός είναι δυναμίκη. Καλά, αυτό έχετε ξαναδείτε. Δώσε κάπα το βέλα. Εντάξει, αυτό δεν έκανε. Δεν τόσο καλά. Δεν diferences, αυτές είναι στην Ευρώπη που δεν έχω. Ωραία, τέλος. Μπράβο, πάμε στην πλευρά. Πίεσε καλά. Μπράβο, μπράβο ρε Μάκα. Φύγε εσύ από εκεί, φύγε από εκεί. έλα φιλαράκι. Μέρ, κοιτά την μπάλα, ο Μέρ, άστα αυτά. Πάμε. Μπράβο. Στάθη, κοίτα, Στάθη. Ωραίο. Σέπα, αυτόν.
Μπράβο ρε μάγκες! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο ρε Γιώστα! Δώστε τα χέρια στα παιδιά. Πάμε! Μπράβο Κρίνου! Την μπάλα δικιά μας, Κρίνου! Δικιά μας, Κρίνου! Την μπάλα ρε! Σκοτώσα! Μπάλα! Μπράβο ρε Μαγάλα! Εδώ είναι ο κόσμος, πάτε εκεί πέρα. Και εδώ είμαστε κι εμείς. Εδώ είναι ο κόσμος. Ελάτε από εδώ! Ελάτε! Μπράβο Όσκαρ! Μπράβο Όσκαρ! Μπράβο, Όσκαρ! Μπράβο! Έλα στο μωρέ, παπαρά. Γεια σου, έχεις το μωρέ. Ωραίο κούρεμα, Ωραίο κούρεμα,